Όταν ανεβάζεις ένα short form βίντεο σε TikTok, Reels, YouTube Shorts, δεν είναι όλη η οθόνη δικιά σου. Κάτω είναι το description, δεξιά είναι like, comment, share και από πάνω έχει άλλα στοιχεία η κάθε πλατφόρμα. Οπότε για να μην σου χαλούν οι πλατφόρμες στο βίντεο και να φαίνονται ερασιτεχνικά γιατί καλύπτονται σημαντικά στοιχεία του βίντεο, χρειάζεται να χρησιμοποιείς ένα template για να γνωρίζεις ποιες είναι οι ασφαλείς ζώνες. Αν δεν έχεις κατεβάσει ήδη το template, μπορείς να βρεις το link κάτω στην περιγραφή. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσεις το PNG αρχείο σε DaVinci Resolve, CapCut Desktop και Mobile. Είμαστε τώρα στο DaVinci Resolve, έχω ανοίξει το project μου, έχω κάνει το edit μου και πάμε να δούμε πώς θα βάλω το template μέσα. Για αρχή πρέπει να κάνω import το PNG αρχείο και θα το βάλω, όπως είπαμε, το πιο ψηλό track. Θα το απλώσω σε όλο το timeline, ώστε να μπορώ να ελέγξω όλο το timeline μου. Και όπως βλέπουμε, από το πρώτο και όλο δευτερόλεπτο, τα captions μου θα ήταν κάτω από το interface της πλατφόρμας. Οπότε πάμε να βρούμε το ιδανικό μέγεθος για captions μου. Κάπου εκεί, 52 θα είναι εντάξει. Θα κάνω review όλο μου το βίντεο. Κάποια στοιχεία που πέφτουν κάτω από το interface της πλατφόρμας θα τα μετακινήσω μέσα στο safe zone και μπορώ το template μου να το απενεργοποιήσω ώστε να κάνω τη δουλειά που χρειάζεται και να το ενεργοποιήσω για να ελέγξω ότι δεν έχω βάλει κάτι κάτω από το interface της πλατφόρμας. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε στο CapCut Desktop. Μιας και είμαστε εδώ, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να με βοηθήσεις. Λοιπόν, έχω τελειώσει το editing μου και τώρα πρέπει να κάνω review το βίντεο. Οπότε, κάνω import, βρίσκω το PNG αρχείο, το κάνω import, μπαίνει και το βάζω στο top track. Όπως θα δείτε, το 321 κάτω βρίσκεται στο χώρο του description, οπότε πρέπει να το αλλάξω χώρο. Πρέπει να το βάλουμε κάπου που φαίνεται. Και εδώ πάλι μπορώ να το κάνω view ή height, ώστε να το έχω όποτε το χρειάζομαι εκεί. Τώρα πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε στο CapCut Mobile. Έχω κάνει το edit μου, οπότε για να βάλω μέσα το template μου πάω στο Add Overlay, επιλέγω τη φωτογραφία και Add το PNG αρχείο. Επειδή όμως δεν είναι σε όλη την οθόνη, κάνω zoom in και έχει μπει. Οπότε κάνω τον έλεγχο μου και όταν τελειώσω τον έλεγχο μου εδώ δεν έχει deactivate όπως τα άλλα, οπότε κάνω delete και προχωρώ με το export μου. Μην διστάσεις να μου γράψεις κάτω στα σχόλια αν έχεις οποιαδήποτε απορία, κάνε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.